και φυσικά κυνηγητικής. Έχουμε μπουκάλια από νερό, έχουμε όλα τα φυσίγγια εδώ στο καρτέρι, έχουμε υπόλοιμα σοκολάτας, περιτύλιγμα σοκολάτας, πιο πέρα νερό πάλι, φυσίγγια μπόλικα, είναι καλό καρτέρι εδώ. Λοιπόν, το λέω εδώ και καιρό, αλλά ποιος ακούει. Εκεί έχουμε ένα ωραίο ποτήρι από φραπέ ή κάτι άλλο, θα πάω καφέ. Και άμα κοιτάξουμε εδώ γύρω από αυτό το καρτέρι, το ωραίο καρτέρι, θα βρούμε τα ίχνη κάποιου ή κάποιων κυνηγών που δεν αντιλαμβάνονται ότι το να αφήνεις το περιτύλιγμα μιας σοκολάτας ή το άδειο μπουκάλι νερό, αντικείμενα δηλαδή τα οποία ζυγίζουν ελάχιστα γραμμάρια, λιγότερο από 10 γραμμάρια, ενώ ότι έχεις κουβαλήσει μαζί σου όταν ζύγιζαν πολύ περισσότερο. Το να τα αφήνεις τέλος πάντων εκεί που έκανες καρτέρι είναι η μεγαλύτερη ανοησία που μπορείς να κάνεις. Εκτός και να σ' αρέσει να κυνηγάς δίπλα σε ένα μικρό σκουπιδότοπο που δημιουργείς εσύ ο ίδιος. Βέβαια και τα φυσίγγια είπαμε πρέπει να μαζεύουμε κανονικά και πρέπει να τα μαζεύουμε για διάφορους λόγους, όπως φερειπίν ότι τσακ, βλέπουμε ότι εδώ έχουμε ένα καινούριο φυσίγγι, είναι διασποράς 7-8, 34 γραμμαρίων, είναι ολοκένουργιο, και λίγο πιο πέρα βλέπουμε και κάτι πούπουλα φάσας, που σημαίνει ότι μπήκαν πουλιά, ότι κάποιος του φέκησε, κάποιος πήρε πουλιά. Ωραία, πρόδωσε το καρτέρι του. Αν είχε μαζέψει τα φυσικάκια του, δεν θα πρόδεται το καρτέρι του. Ούτε λόγος φυσικά να γίνει για τα σκουπίδια, τα οποία πρέπει να μαζεύουμε. Αλλά άντε βάλει μυαλό τώρα στον κάθε Ούγκανο. Αυτά, φίλοι μου.